Έλα ρε παιδιά, είναι 4 Οκτωβρίου, εντάξει, να ξημερώσει 5, πάμε να παρκάρουμε την μοτοδόα μας σε ιδιωτικό πάρκινγκ επειδή να λείπουμε για 2 μέρες, να πάμε στο Λάος και να έρθουμε. Το φίλος σας, μάτια μου κόκκινα χάγια Κινέζος, πάνω στην ώρα Εγγλέζος. 6 φεύγουμε, 5:35, πρέπει να βιαστώ, άρχισα ρε πέλε. Είμαι Εγγλέζος, αλλά πρέπει να κάνω μπάμπα, με καταλάβετε. See ya in the bus. Λά ρε παιδιά, είμαστε στο λεωφορείο, η θέση μας είναι παράθυρο, παραχωρήσαμε την του παρέα επειδή κάθετον που πριν. Και σε 10-15 λεπτά να ξεκινήσει το trip για 13 με 14 ώρες. Και πάμε! Είμαστε εδώ στην τρίτη, τέταρτη στάση, αν ξέρω εσύ. Έχει και μισή ώρες που ταξιδεύουμε. Άμα να μου είναι Παναέλιδα. Παναέλιδα. Πάμε. Μόνο μπιόντι. Πάμε, συμφωνεί και ο άνθρωπος μου, μόνο μπιόντι. Φαίνεται τίποτε, είμαστε ακριβώς στις 6 ώρες της διαδρομής, μαλάκα. Εντάξει ρε παιδιά, τώρα τηρούμε έχει ακριβώς 7,5 ώρες και κάνουμε break τώρα για καφέ, τσιάρο, πράγματα, φαγιά και πάρα να κατεβώ τώρα αυτό το τσιάρο είναι το καφέ μου να μαλακιστώ δάμε και να πάει ξαφανιστούμε πάλι ρε πέλε.
ore derivati efektivamente controlli di minimizzando delle condutture per le necessità che devono avere invece stamattina all'upidamento da repellere uguale i minimamente delle stesse praticamente ora ya facci per il momento ragazzi facci per il momento non credo ci vuole l'informazione mi danno questo tagliato igliando ragazzi questo tagliato igliando cadevi casi in giù cadevo non voglio Hello, where you go? Greece, Cyprus. Cyprus, Greece, you know, Greece. Η δουλειά είναι τελειώσαμε, εγώ παιδιά έχουμε κόμμα. Πιάμε ένα άλλο τσίκετ, πληρώσαμε έναν ευρώ και κάτι και να μπούμε μες στην το λεωφορείο τώρα εδώ στο σοφέρι μας και να πάμε. Δείχνει μου περνούν να πιω γραμμή, και απλά μαλαγίζουμε. Πάμε. Άμα είναι τα θέση είναι που πιάμε πάλι ρε πέτω. I'm not Greece, έχει πολύ κόσμο ρε πέλε, είναι όλοι ντόπιοι όμως. Δεν έχει ούτε έναν άλλον τουρίστα, είμαι μόνο εγώ και ντόπιοι ρε πέλε. Πάμε. Immigration του Μουτκαχά εμπήκαμε του Λάος τώρα ταχά have a safe trip πέλε που αλήθεια ακόμα δεν εμπήκαμε και ο τόπος είναι πολλά υπερόχος τώρα και που τοπία και που δάση και που όλα τώρα όπου τα φοητσάρι και είναι η φάση τα πάνω δεν ξέρω αλλά νομίζω μηδέν φόβος πέλε μηδέν φόβος θα κάτσα πίσω μόνος μου όπως το βασιλιά να δούμε αν μπορεί να εξελιχθεί το πράγμα. Τραβά το μάτι σου να χωρίς παιδί. Αχ, μάνα μου τα πράγματα. Δεν είναι τα ολοκόμματα πράγματα, άμα δεν είναι ρε παιδί. Καταγόλια και συγκίνημα και
καμιά 300-600 ποτούν τα τούτα. Και εγώ ήβρα να πάω να μείνω σε τόπο δάμε στο Λάος και να πληρώσω 500 πουτζίνα στο σύνολο, δηλαδή ούτε έναν πάτε θα δω ρε μαλακά, για να μείνω 2 μέρες και breakfast το πρωί και πουλα και free wifi. Μαλακά σαν έτσι να πελάνω εγώ τώρα ρε μαλακά, να έρχομαι κάτι τριτζελίο. Απαναγιά μου, να πάω να δούμε ρε πέλε, να πάω να δούμε. Πέλε έκανα book τώρα δωμάτιο, εντάξει, για έναν μπάτ, αν το δάμε ράφε. Ως τις 7 του μήνα για 2 μέρες και καρτερώ να φύγω τώρα που τούν το ακότα ρε πέλε, δεν ξέρω να μπουν τα ακότα. Τελειακό, να πάω για μένα, να δούμε να μπουν κατά είναι. Και πάλαμε και να πίνουμε και τσιάρο και large κρεβάτι και μαλαγίες. Μάλακα! Το μωρό που κάνουμε δουλειές δάμε ρε πέλε, το μωρό. Το μωρό της οικογένειας ξέρει τα αγγλικά για να αναλάβει τις δουλειές. Τα πράγματα ρε πέλε. Όχι αυτά. Λαμπουζούμε ρε, λαμπουζούμε. Δώδω κάτι που ποκλείσα ρε εγώ πριν. Cut. Cut. Welcome. I can't smoke. Okay. Έλα ρε παιδιά. Βέλε, κλείσαμε το δωμάτιο, είναι το δάμε. Ξύλαινο, εντάξει. Έχει μου και τον κωδικό του ίντερνετ και όλα. Και δεν τα βουλούαν που έχω ρε πέλε, δεν τα βουλούαν που έχω. Έλα ρε μαλάκες, έλα. Welcome to Laos, baby. Welcome to Laos for 2 days. Μαλάκα, είναι έτσι πράγμα ρε πέλε, είναι έτσι πράγμα. A besos, servirube το Diego. Μαλάκα, δεν μπορώ ρε πέλε, δεν μπορώ. Καλημέρα κοπέγια, καλημέρα μας κοπέγια, μόλις εξύπνησα. Εντύχηκα φεύγω από το δωμάτιο, είναι το κατάλημα που κλείσαμε. Δεν να μου είναι ρε μάλακα μες τα καλαμάντουρα μου. Οπότε να πάω όλα απευθείας στο...
λοιπόν που λαλείτε. Είμαι στο Λάος και είμαι πάμπλουτος για το Λάος. Κράω εκατομμύρια λεφτά. Εντάξει. Κράω εκατομμύρια λεφτά για το Λάος. Αύριο να μου στείλουν να μου πούσουν ένα μπογίνι αν εγκρίθηκα εγώ και που να μην σε συγχωρούν. BOND 420 εμπάτε θα πορτάρετε ο φίλος σας για να μπορεί να κάνουν τα ταξιδάκια του που κάνουν non-stop και να δούμε να μου να κάνουμε ως παράτσι. See ya guys! Ένα μικρό update στο travel μας. Ενοικιάσαμε ποδήλατον, άντε, για μια ημέρα. Πάμε τους περιπάτους μας, το σοβαρό εργαλείο που πιαμένα, αμέλαλη. Και τους φίλους μου που ήφραγαμε. Φίλοι μου, να μου κάνετε, δεν σύλλομαι. Τώρα κουτουλούμε. Πάμε τον περίπατο μας, πάμε να μου γίνεται.
το χρόνο και μάχονται να τα ρίψουν για να κάνουν άλλα πέλε. Πάμε. Το δάμε. Ήταν παλιό κτίριο της κυβέρνησης. Οπα. Ας πούμε δέτε ρε πέλε. Δεν να μου είναι. Ήταν full. Τα χλειδί ρε πέλε, λεφτά, πράγματα. Δέτε ραφέ μου, δέτε. Μιλούμε μπας στο νερό τα πράγματα ούλα ρε σύλλοπε. Αλλά τώρα εδώ να μπώνε. Εβάουμε να πεταξούμε ούλα διαλυμένα. Ό,τι θέλει. Ποηλά του ήμουν. Πέλε, είμαι πας στον παραλιακό του, εντάξει. Πάω γύρω μου ποηλάτο, ενώ πως το Παναήριν μπαζάρισαν προϊόν και ταυτόχρονα έχει αντιπροσωπείες αυτοκινήτων και πράγματα και κάνουν προμόσιο για να πιάσει αυτόν και νου άρφε μου που εμποδά μερκανέν Παναήριν, εντάξει και θα με κάνουν προμόσιο για αυτοκίνητα ρε πέλε. Πες μου εσύ ήταν που γίνεται, πάμε ρε πάμε. Παναήριν το λαός μαλάκα, Παναήριν. Με δίπλα από αστυνομικίνες τώρα, αστυνομικές. Πάμε, βάλουμε τραγούδια και είδαμε ότι ήρθα ρε, ξέρεις.